Διακόπτουμε, κυρίες και κύριοι, την κανονική ροή του προγράμματός μας, να δούμε όλα τα νεότερα με την πτώση του πυροσβεστικού ελικοπτέρου στο Μέτσοβο. Πάμε αμέσως στη Μάνια Λιβιζάτου, στην αίθουσα σύνταξης. Μάνια, έχουμε και βίντεο ντοκουμέντο από την πτώση, να μας πεις και για την κατάσταση της υγείας των επιβαινόντων. Βλέπουμε αυτή την ώρα το ελικόπτερο, την ώρα πάει να πάρει νερό. Ακριβώς, είναι τα βίντεο που έχουμε εξασφαλίσει. Το ελικόπτερο προσπαθούσε να φτάσει στην επιφάνεια της λίμνης για να πάρει νερό, γιατί υπήρχε φωτιά σε κοντινή περιοχή. Αυτό συνέβη στην θέση Αυγό στα Γρεβενά Ιωαννίνων. Το ελικόπτερο, όπως βλέπουμε, τύπου Μπέλ, ήταν μισθωμένο από το πυροσβεστικό σώμα, απογειώθηκε από το αεροδρόμιο Ιωαννίνων. Το πλήρωμα 2 ατόμων, ένας ημεδαπός και ένας αλλοδαπός, είναι καλά στην υγεία τους. Να πούμε ότι εντοπίστηκαν από περιπατητές και βλέπουμε στη συγκεκριμένη στιγμή τη στιγμή της έκρηξης. Όταν λοιπόν το ελικόπτερο προσπαθούσε να πάρει το νερό, κάποια στιγμή δεν μπόρεσε να σηκωθεί από την επιφάνεια. Βλέπουμε εδώ χαρακτηριστικά αυτή τη στιγμή και πέφτει και γίνεται έκρηξη. Από θαύμα, Νικήτα, σώθηκαν οι 2 πιλότοι του ελικοπτέρου, μεταφέρονται στο νοσοκομείο. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή οι εικόνες πραγματικά κόβουν την ανάσα. Βλέπουμε πώς προσπαθεί να σηκωθεί από την επιφάνεια ουσιαστικά της λίμνης ΑΟ στα Ιωάννινα. Δεν μπορεί να σηκωθεί, πέφτει αυτή τη στιγμή και γίνεται η έκρηξη. Και βλέπουμε μετά που έχει ουσιαστικά προσγειωθεί εκεί και δεν μπορεί να σηκωθεί. Είναι η στιγμή ακριβώς αυτή μετά τις. Βλέπουμε τη στιγμή. Είδαμε αυτή τη στιγμή την έκρηξη όταν οι έλικες έρχονται σε επαφή με το νερό. Αυτό που κρατάμε είναι ότι οι 2 πιλότοι είναι καλά στην υγεία τους. Μάνια, έχουν μεταφερθεί προληπτικά στο νοσοκομείο για τις πρώτες βοήθειες. Υπήρξε άμεση κινητοποίηση. Το ελικόπτερο που επιχειρήσε σε πυρκαγιά στην περιοχή πάει για ανεφοδιασμό νερού, ώστε να προχωρήσει σε κατάσβεση. Κάτι γίνεται λάθος, θα το δούμε μετά από τις έρευνες. Είναι και άγνωστη προς το παρόν στιγμή, γιατί δεν ξέρουμε πώς έχει προκληθεί αυτή η έκρηξη. Οι 2 πιλότοι εντοπίστηκαν από περιπατητές. Ευτυχώς είναι καλά στην υγεία τους. Τώρα όλα τα υπόλοιπα θα τα δει το πυροσβεστικό σώμα. Κρατάμε αυτό. Μάνια Λιβιζάτου, να σε ευχαριστήσουμε. Κυρίες και κύριοι, επανερχόμαστε στην κανονική ροή του προγράμματός μας.